Καλώς ήρθατε σε ένα vlog που θα σας πάρω μαζί μου σε μια από τις πιο ψηλές κορυφές των Αυστριακών Άλπαιων, συγκεκριμένα σε υψόμετρο 2.679 μέτρων. Ο καιρός είναι αρκετά καλός, οπότε θα μας βοηθήσει ώστε να έχουμε μια ευχάριστη πεζοπορία. Πρώτα όμως πρέπει να πάρουμε το εισιτήριο για τη γόνδολα που θα μας οδηγήσει στην κορυφή του βουνού. Το εισιτήριο για τη μονή διαδρομή κοστίζει 16,30 ευρώ. Αρκετά ακριβό θα έλεγα για μια διαδρομή περίπου 7 λεπτών. Αλλά μην ξεχνάμε, βρισκόμαστε στην Αυστρία. Τουλάχιστον η διαδρομή σε ανταμείβει με την εκπληκτική θέα που μπορείς να απολαύσεις μέσα από τον χώρο της γόνδολας. Και μετά από μερικά λεπτά φτάσαμε στην κορυφή του βουνού, βλέποντας μπροστά μας μια απίστευτη θέα. Νιώθεις λες και βλέπεις τη θέα μέσα από ένα αεροπλάνο. Πριν ξεκινήσουμε όμως για την κατάβαση από το βουνό, αποφασίσαμε να πάρουμε λίγες δυνάμεις τρώγοντας κάτι στο μοναδικό εστιατόριο που υπάρχει σε αυτό το σημείο. Η θέα πάλι κλέβει την παράσταση. Με συγχωρείτε, αλλά πεινούσα τόσο που ξέχασα να τραβήξω το πιάτο. Εδώ υπάρχει ένα υπερυψωμένο μέρος όπου μπορείς να δεις όλη τη θέα που απλωνόταν μπροστά στα μάτια σου. Και η κατάβαση ξεκινάει. Καθώς περπατούσαμε, βρεθήκαμε μπροστά σε μια φανταστική λίμνη που σχημάτιζε μια μικρή κοιλάδα ανάμεσα στις κορυφές των βουνών. Γενικότερα η διαδρομή είναι πολύ ομαλή και χωρίς κάποια ιδιαίτερη δυσκολία, κάνοντάς την προσιτή και σε πιο αρχάριο στην πεζοπορία. Ξαφνικά στους πρόποδες του βουνού
κάτι απρόσμενο βρέθηκε μπροστά μας. Ένα μικρό κοπάδι από άλογα που ήταν ιδιαίτερα φιλικά μαζί μας και απολάμβαναν το φρέσκο γρασίδι. Και η τελευταία στάση μας είναι σε μια μικρή οικογενειακή φάρμα. Διάλεξα να πάρω μια τοπική μπύρα που ήταν ιδιαίτερα γευστική, απολαμβάνοντας παράλληλα την θέα του βουνού. Και εδώ βλέπουμε τον τελικό προορισμό για την κατάβασή μας, όπου είναι το χωριό Ζούρς. Και κάπου εδώ θα τελειώσει η πεζοπορία μας. Ελπίζω να σας άρεσε η διαδρομή στις Αυστριακές Άλπεις και όπως πάντα θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!